Παρακαλώ, κυρία Τζονούλα, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ πολύ, κυρία Πρόεδρε. Κύριοι Υπουργοί, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, το παρόν νομοσχέδιο συζητείται σε μια χρονική συγκυρία η οποία είναι ιδιαίτερα κρίσιμη για τη χώρα μας, αλλά και για την πορεία και την αξιοπιστία του πολιτικού μας συστήματος. Η έξοδος της χώρας μας από κάθε λογής κρίσης και πέρα από λογικές και νοοτροπίες που ευνοούν τη συντήρηση και την στασιμότητα, κρίνεται σήμερα όσο ποτέ αναγκαία και επιτακτική. Βρισκόμαστε σε μια δύσκολη στιγμή που κρίνεται το μέλλον του ελληνικού κράτους. Όχι μόνο για τη θέση του στην Ευρώπη, αλλά και για τον ευρύτερο γεωπολιτικό σκηνικό, και γι' αυτό απαιτούνται πολύ σοβαρές κινήσεις, σωστές, σοβαρές, μεθοδικές, στρατηγικής σημασίας και αξίας. Απαιτείται επιχειρησιακή ετοιμότητα, λόγω των πρόσφατων πολιτικών εξελίξεων που όλοι γίναμε μάρτυρες στη Βόρεια Αφρική και στη Μέση Ανατολή. Η εθνική άμυνα σήμερα, παρά ποτέ, αποτελεί τον πλέον ευαίσθητο τομέα του κράτους. Τομέα εθνικού ζωτικού ενδιαφέροντος και σημασίας, ο οποίος σηματοδοτεί αλλά και περιστρέφεται γύρω από έννοιες που έχουν να κάνουν με την εθνική μας κυριαρχία, με την ασφάλεια και προστασία των συνόρων μας, με την προστασία των πολιτών. Η σημερινή πρωτοβουλία της κυβέρνησης του ΠΑΣΟΚ και του Γιώργου Παπανδρέου έρχεται σε μια εποχή εξαιρετικά κρίσιμη για το μέλλον και την εξέλιξη των πραγμάτων στη χώρα μας και με τρόπο ριζοσπαστικό αποτυπώνει το συμπίκνωμα της γνώσης αλλά και των εμπειριών που κατακτήσαμε από την εξέταση και παρακολούθηση του πώς διαμορφώθηκαν, υλοποιήθηκαν και εξελίχθηκαν οι συμβάσεις προμηθειών στον τομέα του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας. Πρόκειται λοιπόν για μια τολμηρή μεταρρυθμιστική νομοθετική πρωτοβουλία που επιχειρεί ρήξεις και ανατροπές σε στρεβλώσεις και αγκυλώσεις του παρελθόντος και με γνώμονα και κύριο άξονα τη διαφάνεια παντού, στοχεύει στη διαμόρφωση νέων στρατηγικών και τακτικών κινήσεων, στην κατάρτιση του εθνικού αμυντικού σχεδιασμού των συμβάσεων και προμηθειών των ενόπλων δυνάμεων, σε ένα νομοθετικό και εν γέννη θεσμικό, εθνικό αλλά και ευρωπαϊκό επίπεδο, εφόσον συμπληρώνει και το νόμο 3885 του 2010, τον πρόσφατο νόμο που επίσης ψηφίστηκε η ΠΑΣΟΚ, αλλά και την υπαριθμόν 2009/81 Ευρωπαϊκών Κοινοτήτων Ευρωπαϊκή Οδηγία. Εισάγονται καινοτόμες αλλαγές, νέες δομές, υποδομές, λειτουργίες εύκαμπτες και ευκρινείς που ελέγχονται καθ' όλη τη διαδρομή των συμβάσεων. Εκτείνονται σε όλο το εύρος των διαδικασιών, ώστε να διασφαλίζεται με διαφάνεια και με ασφάλεια δικαίου το δημόσιο συμφέρον. Να ανατρέπονται φαινόμενα διαπλοκής εν το γενέστε και αισχροκέρδειας, αλλά και περιπτώσεις δολοπλοκίας, διαφθοράς και άνομου χρηματισμού. Οι αλλαγές που εισάγει το παρόν νομοσχέδιο είναι πολλές και σημαντικές. Η εθνική νομοθεσία εξυγχρονίζεται, απλοποιείται και εναρμονίζεται πλήρως με την κοινοτική νομοθεσία. Όλα τα σύγχρονα εργαλεία αλλά και οι πρακτικές αξιοποιούνται και παράλληλα προσδιορίζονται με ακρίβεια οι διοικητικές διαδικασίες, ο προγραμματισμός, η διαδικασία σύναψης και ανάθεσης συμβάσεων άμυνας και ασφάλειας, τα αρμόδια όργανα, οι αρμοδιότητες και η κατανομή τους, οι κανόνες των υπεργολαβιών, οι συμβάσεις έρευνας και ανάπτυξης. Επιπλέον, το νομοσχέδιο εναρμονίζεται στις ειδικές ρυθμίσεις, όπως είπαμε, της Οδηγίας 2009/81 ΕΚ, με προσδιορισμό των ορισμών, την σύναψη των μεικτών συμβάσεων, των μεθόδων απολογισμού της αξίας των συμβάσεων και συμφωνιών, των εγγράφων, των τεχνικών προδιαγραφών, των καταγγελιών των συμβάσεων, των προκηρύξεων και δημοσιεύσεών τους, της καταλληλότητας των υποψηφίων ή των προσφερόντων, των κριτηρίων ανάθεσης, των ηλεκτρονικών δημοπρασιών, των προσφορών, των εγγυητικών επιστολών, των αρμοδίων δικαστικών διαδικασιών κλπ. Περαιτέρω προσδιορίζονται οι αρμοδιότητες και οι υποχρεώσεις των διαφόρων εμπλεκομένων, προσδιορίζεται με απόλυτη σαφήνεια ώστε να απομακρύνεται κάθε είδους σύγχυση που μπορεί να προκληθεί από επικάλυψη ή άλλες συναρμοδιότητες και που μπορεί να διωγγώσει την γραφειοκρατία και ενδεχομένως την διαπλοκή. Θεσμοθετείται η Εθνική Αμυντική Βιομηχανική Στρατηγική και θεσπίζεται το κριτήριο της ασφάλειας εφοδιασμού, μια παράμετρος η οποία είναι ιδιαίτερα σημαντική σε περίοδο κρίσης κυρίως. Θεσμοθετούνται αυστηρές εγγυήσεις διαφάνειας και ακεραιότητας που αφορούν το στρατιωτικό και πολιτικό προσωπικό που ασχολείται στον τομέα των αμυντικών προμηθειών καθώς και τους ενδιαφερόμενους προμηθευτές. Τέλος, καθιερώνεται η ειδική καινοτόμως ρήτρα ακεραιότητας που επιβάλλει την δέσμευση των προμηθευτών του τομέα άμυνας ότι δεν ενήργησαν αθέμητα και παράνομα και καταχρηστικά και ότι θα εξακολουθήσουν να μην ενεργούν έτσι, ακόμα όχι μόνο κατά τη διάρκεια της σύμβασης, αλλά και μετά την λήξη της σύμβασης, δηλαδή και στο μέλλον. Ως προς τις κατατεθήσεις δε τροπολογίες, αναλύω τα εξής.
Προτείνεται η προσθήκη των παραγράφων 1, 5 και 8 στο άρθρο 5 του νόμου 2971 του 2001, που ρυθμίζει ζητήματα απεμπλοκής του καθορισμού των ορίων του Αιγιαλού, της παραλίας και παλαιού τυχών Αιγιαλού, από την μέχρι πρότινος αναγκαστική γνωμοδότηση του Γενικού Επιτελείου Ναυτικού, προκειμένου να συντομευθεί ο χρόνος διεκπεραίωσης της διαδικασίας από το αρμόδιο συλλογικό όργανο. Πριν από την εκκίνηση της διαδικασίας είναι επιβεβλημένη η παροχή σύμφωνης γνωμοδότησης του ΓΕΘΑ, όπως αυτό άλλωστε προκύπτει και από το άρθρο 17 του παραπάνω νόμου, αλλά μέσα σε ένα διάστημα 1 μηνός από τη λήψη του αιτήματος από την αρμόδια εκτιματική υπηρεσία. Αν παρέλθει ως άνω προθεσμία, η γνώμη του ΓΕΘΑ λογίζεται θετική. Σκόπιμη κρίνεται η ανανέωση της προθεσμίας νομιμοποίησης έργων που γίνανε υπό την εποπτεία του Δημοσίου, ΟΤΑ, των αρμοδίων νομικών προσώπων δημοσίου δικαίου, ώστε να αποφευθεί η περαιτέρω ζημία του δημοσίου και των φορέων αυτού σε λόγω κατασκευές από τις καθυστερήσεις. Επιπλέον, εισηγούμε στη δεύτερη τροπολογία την τροποποίηση των άρθρων 63 παράγραφος 1 του Κώδικα Δικαστικού Σώματος Ενόπλων Δυνάμεων, κυρωτικός νόμος 2304 του 1995. Προτείνω τη συμπλήρωσή του προκειμένου να εξισωθεί η μεταχείριση των στρατιωτικών δικαστών και των αναθεωρητών που αποχωρούν λόγω ορίου ηλικίας, αλλά και των αναθεωρητών που αποχωρούν επειδή καταλαμβάνονται από το όριο της οκταετίας στους βαθμούς αναθεωρητή Β και Γ. Διότι από τις διατάξεις αυτές, όπως ίσχυαν μέχρι σήμερα, οι αναθεωρητές Β και Γ και οι στρατιωτικοί δικαστές που αποχωρούν από την υπηρεσία με παραίτηση, ανεξαρτήτως του χρόνου παραμονής τους στο βαθμό, προάγονταν στον επόμενο βαθμό με απόφαση του Ανώτατου Δικαστικού Συμβουλίου και εφόσον είχαν τα λοιπά απαραίτητα προσόντα, ενώ οι στρατιωτικοί δικαστές και οι αναθεωρητές που καταλαμβάνονταν από το όριο ηλικίας και οι αναθεωρητές Β και Γ που αποχωρούσαν λόγω συμπλήρωσης των 8 ετών συνολικά και στους δύο αυτούς βαθμούς, αποχωρούσαν από την υπηρεσία ως ευδοκίμως όμως τερματίσανται στη σταδιοδρομία, χωρίς προαγωγή στον επόμενο βαθμό. Για αυτούς τους λόγους προτείνω και την αντικατάσταση παραγράφου 1 του άρθρου 63 του παραπάνω κώδικα, ώστε να δοθεί λύση στο παραπάνω πρόβλημα και να προβλεφθούν όλες εκείνες οι υπηρεσιακές μεταβολές και μάλιστα εντός των δικαστικών διακοπών, για να μην διαταράσσεται η εύρυθμη λειτουργία των δικαστηρίων και των υπηρεσιών, και γι' αυτό το λόγο, σαν μέρα συμπληρώσεως των προβλεπωμένων αυτών ορίων, θα θεωρείται η 30 Ιουνίου του έτους αποχωρήσεως. Τι να πει κανείς βεβαίως και για την τροπολογία, η οποία ανταποκρίνεται πράγματι σε αξιώσεις των πολιτών και που έφερε ο Υπουργός Ναυτιλίας και Νήσων και που μίλησαν προηγουμένως, και δεν δημιουργείται καμία αμφιβολία ότι θα πρέπει να γίνει δεκτή στο σύνολό της. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, στόχος του παρόντος νομοσχεδίου είναι να εξαλειφθούν οι γκρίζες ζώνες γύρω από την ακεραιότητα, την πιστότητα, την ικανότητα των ενόπλων δυνάμεων και να αποκατασταθεί η υπόλοιψη, να ενδυναμωθεί το ήθος και η αξιοπρέπεια των υπηρετούντων σε αυτές. Η εθνική άμυνα είναι το κατεξοχήν κομμάτι της πολιτικής μιας χώρας που αξιώνει προσήλωση, σοβαρότητα, συνεχή βελτίωση και προσαρμογή στην κάθε συγκυρία, που απαιτεί διαρκή επαγρύπνηση για την εθνική ασφάλεια, την διαφύλαξη της εθνικής μας κυριαρχίας σε ένα διαρκώς μεταλλασσόμενο πεδίο ισορροπιών. Το νομοσχέδιο αυτό και οι τροπολογίες του στοχεύουν προς την κατεύθυνση αυτή, γι' αυτό και σας καλώ να τα υπερψηφίσετε. Ευχαριστώ πολύ.